Ελάτε να δείτε. It's Sunday morning, so we're looking something religious. Για την πίστη. Αντώνιος is completely zen. Γεια σας. Καλώς ήρθατε στη συνέχεια της διακοπής. Μπράβο. Εμείς κάνουμε εκπομπές όταν έχουμε διακοπές. Καφέ δεν είναι ακόμα καλό, πάμε. Άθος είναι. Άθος είναι αυτό, το άθος. Εγώ θέλω να πάω εκεί, αλλά πρέπει να πω είμαι η Μαρία. Μπράβο. Ήρθαμε εδώ στα άλογα, γιατί δεν έχει άλογα. Τα πήρα τα άλογα, κλείσαν τις πόρτες, δεν είναι δυνατόν. Μια φορά ήρθαμε να κάνουμε άλογα. Δεν γίνεται να δείτε. Πού είναι τα άλογα εκεί? Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα Mustang. Το έδωσα σε ένα φτωχό παιδάκι, γιατί εγώ δεν το ήθελα. Έλα το δούμε και από μπρος, έλα. Αυτό εδώ μου αρέσει πολύ, αυτό εδώ το μέρος. It's warm. Έλα πάμε. Λοιπόν, συγγνώμη πριν για την τραγική που κλαίγαμε με τα άλογα, δεν πειράζει, είμαστε όμως τώρα στο Kuckuckstedt. Ελάτε να δείτε. Δεν ξέρεις πού να βλέπεις πρώτο, Ναι, πάμε σιγά σιγά να τα δούμε. Ναι, έκανε τα πάντα. Εδώ πάνω έχουμε ένα καράβι. Δεν ξέρεις τι κάνει το καράβι? Πάει γύρω, έτσι πάνω. Είναι με τρένο. Τώρα έχει πολύ κόσμο, θα δούμε εδώ πρώτα. Να, αυτό είναι κουκούκ. Ναι. Ο Κούκος. Και αυτό είναι η ιστορία του Ιησού. Του Ιησού, ναι. Αυτά τα αγόρασε και ήταν παλιό και το κάνει σαν καινούριο, ναι. Ωραία είναι. Πάμε πάνω. Πάμε πάνω. Aber weiter ist Luft. Ist das mit Luft? Ja. Ο καλλιτέχνης, ο Die Ρόναλντ, eine Seite ist Unterdruck und die Seite ist που έκανε τα πάντα. Overdruck.
ovendruk. Ja, dat is Electric. Één kant is druk, de rest is koeltedruk. Μπράβο. Έτσι. Τώρα κάνε μια ερώτηση για τον ρόλο του καλλιτέχνης. Εδώ έχουμε τον καλλιτέχνη που δημιούργησε όλα αυτά τα πράγματα. Make a documentary. I'm in holidays here. It's 3 days and I live. Yeah. I was 14 days. You have lived in Germany too? Ja, Je worked in, 6 jaar. Ik heb geleefd in Wien. Ja. In Wien? Tolle stad. Tolle stad. Ja. Okay, let's see what happens. Τι κάνεις εδώ, Ικρίτ? Θέλω ορχήστρα. Θέλεις να δω και να ακούω. Να δούμε.